Γεια σου ρε Αντώνη Πίτα. Τι κάνεις, ναι. Θα σε πάρω βίντεο την ώρα που κάνεις εκπομπή. Μπορώ να σας πω, αγαπητοί φίλοι, ότι έχω έναν φίλο και συνάδελφο εδώ στην εκπομπή, ο Γιάννης ο Ρέπιτς, ο οποίος θα ακολουθήσει μετά από μένα. Γιάννη, μετά από μένα. Και τι έχει το... Νόμιζα ότι έγινε σεισμός. Ρε Γιώργο, ποιος σιγάς αυτή. Δεν ακούς, Γιάννη, αυτά που λέω? Εγώ σ' ακούω. Μ' ακούς. Πολύ ωραία. Τι λέει, γιατί πρόκειται η εκπομπή σου, τι βγαίνει, κοινωνικά, τι είναι? Δεν την έχεις ακούσει ποτέ? Δεν έτυχε, βρε Γιάννη. Αφού μου ανέφερες ότι σχολίασα και ότι βγαίνεις στις ειδήσεις, τις λες με το shorts. Το σχολίασα και μου είπες να μην ξαναπώ ότι βγαίνεις με το shorts και λες τις ειδήσεις. Εσύ μου το είπες αυτό. Εγώ στο είπα ή εσύ κάθεσαι και μιλάς στον αέρα και λες ότι βγαίνω με τα shorts? Ποιος σου το είπε αυτό? Εσύ το άκουσες να το λέω εγώ στον αέρα? Το είπε και ο Γιώργος Οπουζού. Τι ομάδα είσαι? Ηρακλάρα. Ηρακλάρα. Όλο χάνει, τα τελευταία κερδίζει. Πρέπει γιατί άκουσα ότι λες για μένα γι' αυτό. Κανα δυο φορές το είπα και ήταν η μέρα που σε είδα με το κουστούμάκι από πάνω, ξέρεις, το σακάκι που κάμιζε το γραβάτα και από κάτω με το σορτσάκι. Τι μήνας ήταν, φίλε? Καλοκαιρά, προς το καλοκαίρι, τέλος καλοκαίρι. Τώρα και γι' αυτό κάνει πολύ ζέστη. Μου άρεσε, Αντώνη, προηγουμένως που σε άκουγα που τα ρίχνες στην πώς τη λες? Ένωση. Στην Ένωση. Τι Ένωση? Την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Δεκανήσου. Στην Ελλάδα έτσι πρέπει να κάνεις. Βγαίνουν οι άνθρωποι στον δρόμο με τα τρακτέρια, με τα τέτοια για να γίνει το αίτημα τους. Στην Ισπανία, ξέρεις τι κάνανε οι ποδοσφαιριστές γάμα κατηγορίας? Επειδή είχαν να πληρωθούν ένα τρίμηνο. Γάμα εθνικής κατηγορίας. Ναι. Είχαν να πληρωθούν ένα τρίμηνο, εξάμηνο. Πήγανε στο κέντρο του γηπέδου και κατεβάσανε τα σορτσάκια τους. Ναι, τα κατεβάσανε και μείνανε με το σλιπάκι περίπου ένα λεπτό. Αλλά η υπεύθυνη της ομάδος από την άλλη κερκίδα κατέβασε τα παντελόνια της και τους έκανε έτσι. Αυτά θα πάρετε. Η εκπομπή σου αθλητική είναι? Τι είναι? Αθλητική είναι? Όχι, είναι πολιτιστική. Γιάννη, για βγαίνεις έξω, σε παρακαλώ να κλείσω. Ναι. Εν τω μεταξύ τώρα τον βιντεοσκοπό και όλα. Θα τα βγάλουμε στον αέρα αυτά. Λοιπόν, ωραία. Κύριε Αντώνη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, πνευματικά δικαιώματα.